γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω μία άσκηση πάνω στην πλήρη χρωματική κλίμακα, δηλαδή θα έχει και τις 12 νότες από ρε σε ρε, θα το παίξουμε σε μία χορδή αρχικά. Θα την παίξουμε με όλα τα δάχτυλα, δηλαδή με το πρώτο δάχτυλο μόνο με ένα δάχτυλο στην αρχή, μετά με τα δύο δάχτυλα και θα αλλάζουμε ανά 2, μετά με τα τρία δάχτυλα και θα αλλάζουμε ανά 3 και μετά με τα 4 δάχτυλα και ανά 4 θα μετακινούμαστε. Αυτή η άσκηση θα μας δώσει την δυνατότητα να αποκτήσουμε ευχέρεια στο να μπορούμε να κάνουμε χειρισμούς με όλα τα δάχτυλα σε οποιαδήποτε φάση και να βρεθούμε πάνω στην ταστιέρα να μπορούμε να το χειριστούμε. Ξεκινάμε με την πένα κάτω πάνω όπως πάντα και θα ξεκινήσουμε με το πρώτο δάχτυλο. Η πρώτη νότα θα είναι η ρε με ανοιχτή την πρώτη χορδή, πάνω κάτω και νότα με το πρώτο δάχτυλο. Αργά αργά και ρυθμικά. Ανεβαίνουμε και κατεβαίνουμε. Πάμε να το δούμε. Και κατεβαίνουμε. Αυτή είναι η άσκηση, η πρώτη της μορφή. Τώρα θα την κάνουμε με τα δύο δάχτυλα την ίδια άσκηση. Προσπαθούμε να βγάζουμε όσο το δυνατόν πιο καθαρό ήχο γίνεται και να είναι τα διαστήματα μεταξύ τους ίδια του χρόνου και να παίζουμε ρυθμικά. Πάμε να το δούμε και με τα δύο δάχτυλα τώρα. Και γυρίζουμε. Αυτή είναι η άσκηση, πάντα τα κάνουμε αργά αργά και μετά στην πορεία που θα έχουμε αποκτήσει κάποια ευχέρεια θα προσπαθούμε να ανεβάζουμε το ρυθμό. Πάμε να το δούμε με τρία δάχτυλα τώρα. Και γυρίζουμε. Αυτό είναι και η τελευταία μορφή της άσκησης έχει και τα 4 δάχτυλα. Θα παίξουμε δηλαδή τα 4, μετά θα βάλουμε ξανά τα 4 από το 5ο τάστο και μετά ξανά από το 1ο τάστο για να μας βγει να φτάσουμε στο 12ο. Πάμε να το δούμε. Και γυρίζουμε. Αυτή είναι η άσκηση, την οποία φυσικά θα πρέπει να την κάνουμε σε όλες τις χορδές και να έχουμε ευχέρεια, να βγαίνουν οι ήχοι μας καθαροί, να βγαίνουν οι νότες καθαρές, στρογγυλές και όταν καταφέρουμε και το κάνουμε κτήμα μας στο αργό ρυθμό θα πρέπει να το κάνουμε μετά σε γρήγορο ρυθμό. Ελπίζω να σας άρεσε η ασκησούλα, καλή μελέτη. Αν σας αρέσουν τα βίντεό μου κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!